Ξανά μαζί λοιπόν στο εβδομαδιαίο πρόγραμμα για την ένδοξη κληρονομιά μας, παρουσιάζοντας την διαδομένη συνήθεια της φυτοφαγίας την εποχή της δόξας της Ελλάδας. Ο Ορφέας, ευσπλαχνική προσωπικότητα που εμφανίζεται συχνά στην ελληνική και ρωμαϊκή γραμματεία, δεν ήταν μόνο πρικισμένος με το μυθικό χάρισμα του μουσικού που μπορούσε να μαγεύσει θεούς και ζώα με την σαγίνη των τραγουδιών του. Ήταν κυρίως πνευματικός δάσκαλος και φυτοφάγος που έζησε τον 6ο π.Χ. αιώνα, λίγες μόνο δεκαετίες μετά το θάνατο του Πυθαγόρα. Γεννημένος σε βασιλική οικογένεια της Θράκης στην σημερινή Νότια Βουλγαρία, κοντά στα σύνορα Ελλάδας και Τουρκίας, ο Ορφέας ταξίδεψε μέχρι την Αίγυπτο αναζητώντας πνευματική φώτιση όπως και ο Πυθαγόρας. Η διδασκαλία του αποσκοπούσε στην επανένωση του ανθρώπου με την θεϊκή του φύση, ενώ οι μοιημένοι μαθητές του σχημάτισαν πνευματικές κοινότητες στην αρχαία Ελλάδα και στην Ρώμη. Ο αρχαίος Έλληνας συγγραφέας και φυτοφάγος Αριστοφάνης αναφέρθηκε στην ορφική θρησκεία στο έργο του «Βάτραχη». Ο Ορφέας ήταν δημοφιλής για δύο πράγματα, έγραψε. Εισήγαγε τρόπους μοίησης και δίδαξε στους ανθρώπους το καθήκον να απέχουν από κάθε μορφή σφαγές. Ο καθηγητής Γκάθρη στο βιβλίο του «Ορφέας και ελληνική θρησκεία» εξηγεί τον λόγο που τηρούσαν την φυτοφαγία όλες οι πνευματικές κοινότητες των Ορφικών. Ο λόγος ήταν ο εξής: αν η ψυχή του ανθρώπου μπορεί να γεννηθεί σαν κτήνος και ξανά να ξυψωθεί από το κτήνος στον άνθρωπο, είναι φυσικό ότι η ψυχή είναι μία και όλες οι μορφές ζωής συγγενεύουν. Συνεπώς, η πιο επιτακτική εντολή των Ορφικών ήταν η εντολή να απέχουν από το κρέας, εφόσον κάθε μορφής κρεατοφαγία είναι ουσιαστικά κανιβαλισμός. Στην ιστορία της ανθρωπότητας, οι φιλόσοφοι θεωρούνταν οι πλέον ευφυείς και συνετοί άνθρωποι της πνευματικής ιεραρχίας. Η αρχαία Ελλάδα και λίκνο της ίδιας της φιλοσοφίας γέννησε ένα τεράστιο αριθμό διαδόχων της φιλοσοφίας που ήταν φυτοφάγοι. Σημαντικές μορφές της δυτικής φιλοσοφίας ήταν φυτοφάγοι, όπως ο Σοκράτης, ο Πλάτωνας και ο Διογέννης που έζησαν το 4ο π.Χ. αιώνα, ο Αριστοτέλης και ο Πίκουρος που έζησαν το 3ο π.Χ. αιώνα. Η φιλοσοφία και οι διδασκαλίες του Σοκράτη διασώθηκαν και ήρθαν στο φως χάρη σε διακεκριμένους μαθητές του όπως ο Πλάτωνας. Στοχαστικός φιλόσοφος της ηθικής, ο Σοκράτης επιλήφθηκε της βλαβερής συνήθειας της κρεοφαγίας με την περίφημη Σοκρατική μέθοδο ή την Σοκρατική ηρωνία. Σε μερικά παραδείγματα από την πολιτεία του Πλάτωνα διαβάζουμε: λέει ο Σοκράτης, μήπως η συνήθεια της αρκοφαγίας των ζώων δεν απαιτεί από μας να σφάζουμε τα ζώα που γνωρίσαμε προσωπικά και ως άτομα, και στα μάτια των οποίων θα δούμε την αντανάκληση του εαυτού μας, λίγες ώρες πριν την κατανάλωση της σάρκας τους. Μήπως αυτό, η επίγνωση του ρόλου μας στη μετατροπή ενός όντου σε πράγμα, θα μας εμποδίσει να βρούμε την δική μας ευτυχία. Και αν ακολουθήσουμε αυτόν τον τρόπο ζωής, μήπως δεν θα μας κάνει να επισκεπτόμαστε τους γιατρούς πιο συχνά? Αν επιμένουμε στην συνήθεια να τρώμε τα ζώα και αν ο γειτονάς μας ακολουθήσει το ίδιο παράδειγμα, μήπως δεν θα χρειαστεί να πολεμήσουμε εναντίον του γείτονα για να αποκτήσουμε μεγαλύτερες βοσκές, επειδή οι δικές μας δεν θα αρκούν να μας θρέψουν και ο γείτονας θα έχει και αυτό την ίδια ανάγκη, να μας πολεμήσει για τους ίδιους λόγους. Ο Πλάτων, μαθητής του Σοκράτη και ιδρυτής της πρώτης Ακαδημίας Αθηνών, τόπο μάθησης και καλλιεργίας, παραμένει ο πλέον διάσημος όλων των αρχαίων φιλοσόφων. Ο πρόδειλος και ενδελεχής στοχασμός του, καθώς και η εφαρμογή των αρχών της ηθικής, της πολιτικής, μεταφυσικής και της επιστημολογίας τον ξεχωρίζουν από τους περισσότερους φιλοσόφους μέχρι στις ημέρες μας. Το βασικό δόγμα της πλατωνικής φιλοσοφίας εγγύεται στην ιδέα ότι ο υλικός κόσμος που αντιλαμβανόμαστε μέσα των αισθήσεων είναι χονδροειδής, ανέπαρκης και ζημιογόνος, σε σύγκριση με τον λεπτοφυή αληθινό κόσμο των ιδεών. Ο κόσμος των ιδεών συνίσταται από τις αφηρημένες έννοιες της καλοσύνης, της ομορφιάς, της αλληλεγγύης, της συγγένειας, της ύπαρξης και του αναλύου του. Η ψυχή υπάρχει και ξεχωριστά από το σώμα. Ο Πλάτων ισχυρίζεται ότι η ψυχή στην πραγματικότητα έχει καλύτερη επίγνωση αυτών των εννοιών
όσο αυξάνεται η αποποίηση κάθετη υλικού και φθαρτού. Ο Πλάτων δεν αναφέρθηκε μόνο στην φυτοφαγία, στο έργο «Η πολιτεία», ως τη μόνη δίαιτα που είναι κατάλληλη για να συμβάλλει σε μια ευτυχισμένη κοινωνία, αλλά εφάρμοζε όλα όσα δίδασκε. Ο Βίδιος, μεγάλος ποιητής της Ρώμης, το εξέφρασε πολύ έντονα. Ο Πλάτων, χωρίς αμφιβολία, έφτασε σε μεγάλη ηλικία εξαιτίας της ηθικής του καθαρότητας, της αυτοπειθαρχίας και της διατροφής που βασίζονταν σε βότανα, καρπούς, όσπρια, μούρα, άγρια φυτά των βουνών που παρήγαγε η γη, η ύψιστη μητέρα τροφός. Ο Αριστοτέλης, μαθητής του Πλάτωνα και δάσκαλος του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ήταν και αυτός φυτοφάγος και μέγας φιλόσοφος της αρχαιοελληνικής ιστορίας. Ο Αριστοτέλης έγραψε για πολλά θέματα, όπως είναι η λογική, μουσική, μεταφυσική, ποίηση, πολιτική, ηθική, φυσικές επιστήμες, ρητορική, ζωολογία και βιολογία. Τα γραπτά του βοήθησαν τη δυτική φιλοσοφία να αποκτήσει σύστημα, εξασκώντας μεγάλη επιρροή στις μεσαιωνικές κοινωνίες των μουσουλμάνων και χριστιανών μελετητών. Ο Αριστοτέλος έκανε τη μεγάλη του διακήρυξη ότι όλα τα ζώα διαθέτουν γνωστική δύναμη αντίληψης. Απόδειξε ότι πολλά ζώα έχουν μνήμη, μπορούν να μάθουν και είναι ικανά να κάνουν συνειρμούς, σχέσεις και έχουν τη βασική συμπαντική αντίληψη. Σύμφωνα με τον Αριστοτέλη, τα ζώα διακατέχονται από συγκινήσεις και βουλητική ενέργεια. Συνεπώς, μοιράζονται πολλές ιδιότητες με τους ανθρώπους. Η αρχαία Ελλάδα επίσης γέννησε τους πρώτους ιστορικούς της ιστορίας και οι περισσότεροι από αυτούς τηρούσαν τη φυτοφαγική διατροφή. Ο Ηρόδοτος, συγγραφέας του έργου Ιστορίες, που έζησε το 5ο π.Χ. αιώνα, ήταν πολύ αυστηρός φυτοφάγος. Συχνά αρκούνταν μόνο σε ένα γεύμα την ημέρα, που περιείχε καβουρτισμένο σιτάρι και φρούτα. Ο Πλούταρχος, πρωτοπόρος στις βιογραφίες και ιστορικός, έζησε τον 1ο π.Χ. αιώνα στο τέλος της αρχαίας Ελλάδας. Τα πιο γνωστά ιστορικά έργα του Πλούταρχου είναι η Παράλληλη Βίη και τα Ηθικά. Ο Πλούταρχος γνώρισε μεγαλύτερη φήμη με τη διατροφή του για τα φρέσκα φρούτα και αμφισβήτησε την αιμονή των κρεατοφάγων. Όποιος επιτρέπει στα χείλια του να αγγίζουν την σάρκα ενός πλάσματος που φωνεύθηκε, αυτός που απλώνει στο τραπέζι του ένα σωρό κοψίδια από νεκρά σώματα και πιστεύει ότι αυτή είναι η τροφή του, τι είναι όλα αυτά παρά πλάσματα πρικισμένα με κίνηση, αντίληψη και φωνή. Πώς μπορούν τα μάτια του να αντέξουν τέτοιο θέαμα διαμαλισμένων μελών ενός πρώην ζωντανού σώματος? Πώς αντέχει η μύτη του να μυρίζει την απέσια οσμή τους? Ρωτάω, πώς γίνεται η γεύση του να μην αδειάσει από την επαφή με τις πληγές, με την μόλυνση του αίματος και τη σάρκα σε αποσύνθεση? Η δόξα της αρχαίας Ελλάδας λάμπει ακόμα στις μέρες μας. Η τέχνη, η αρχιτεκτονική, η φιλοσοφία, η μουσική και οι επιστήμες διατηρούν πολλά από την πλούσια κληρονομιά της. Και από σήμερα εμπλουτίζεται και δική μας μνήμη από την κλασική ελληνική ζωή, με την δική τους γνώση για την αξία της φυτοφαγίας και των υψηλών ιδανικών. Ευχαριστούμε για την ευγενική συντροφιά σας στις σημερινές σελίδες της έντοξης κληρονομιάς μας. Παρακαλώ, μείνετε συντονισμένοι με το κανάλι Supreme Master Television για το ανάμεσο σε δάσκαλο και μαθητές που ακολουθεί. Μακάρι η σοφία και οι διαχρονικές διδασκαλίες των δασκάλων της αρχαιότητας να συνεχίζουν να φωτίζουν τις ζωές μας με ευσπλαχνία και αρμονία. We appreciate your company on today's Our Noble Lineage. Please stay tuned to Supreme Master Television for Between Master and Disciples. Coming up next, may the wisdom and timeless teachings of ancient masters continue to guide our lives with compassion and harmony. For more details, please visit www.suprememastertv.com/NL.